Σήμερα δεν είναι ένα απλό Σάββατο όπως το προηγούμενο. Σήμερα είναι ένα διαφορετικό Σάββατο. Και γιατί είναι διαφορετικό? Γιατί λείπει ο αρχηγός του κατηγορητή. Λείπει ο πατέρας Αυγουστίνου. Και τολμώ να πω ότι είμαστε πολύ στεναχωρημένοι όλοι. Βλέπετε εδώ πέρα τα παιδιά, δεν μπορούν ούτε να παίξουν. Πάνω, και σταμάτα. Στεναχωριέμαι πολύ, πάρα πολύ. Το μάθημά του, παρουσία του. Ανθή, απλά κοίτα αυτή την αίθουσα. Χωρίς τον πατέρα Αυγουστίνου είναι άπλα. Μόνο αυτό έχω να σου πω. Τα παιδιά έχουν σκορπίσει. Εσύ δεν τι έχεις να πεις? Γιατί είσαι στεναχωρημένος? Με λείπει μια προσωπικότητα και χωρίς αυτή νιώθουμε κενό και δεν μπορώ να έχω ψυχολογία καθόλου. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να μην ξανάρθει στο κατοικητικό για αυτή την απουσία? Μπορεί και ναι, 99% μπορεί. Ας ελπίσουμε ότι λείπει τουλάχιστον μόνο για σήμερα, παιδιά, και τι να πω. Ας συνεχίσουμε το παιχνίδι όσο μπορούμε, γιατί και εγώ το βλέπετε, είμαι συγκεκριμένος. Ελπίζω να είναι μόνο για σήμερα, γιατί Εντάξει, μη στεναχωριέσαι. Λοιπόν, Πες μου, πώς νιώθεις με την απουσία του πατέρα Αυγουστίνου? χάλια. Έτσι και εσύ. Έτσι. Μη γελάτε ρε! Για την κυρία του Θανάσου κάνετε έτσι. Για την απουσία του πατέρα Αυγουστίνου. Εντάξει, θα έρθει η απουσία του. Δεν είναι όπως περνάγαμε τις άλλες φορές. Θα περνάγαμε καλύτερα μετά εδώ. Να θα σας πει και ο Σάββας από εδώ. Τι να πω, έχω χάσει τα αυγά και τα πασχάλια σήμερα. Τα παιδιά με έχουν ζουρλάνει, ο πάτερ Αυγουστίνος πουθενά. Έχω τρελαθεί, αλήθεια σας λέω. Δεν ξέρω τι να κάνω. Παιδιά από εδώ μου λένε πού είναι ο πάτερ Αυγουστίνος. Παιδιά από εκεί μου λένε πού είναι ο πάτερ Αυγουστίνος. Τους λέω πού είναι ο πάτερ Αυγουστίνος, τους λέω. Δεν ξέρω πού είναι ο πάτερ Αυγουστίνος, ρε παιδιά. Τα έχω χάσει, αφήστε με, αφήστε με. Γιατί κλαίτε? Εντάξει, περιμένετε. Μπορεί να λείπει ο πατέρα Αυγουστίνος, αλλά έχουμε κέρασμα. Έλα, ποιος δεν πήρε? κάτσε με τηλεφώνη. Πολύ σας ένοιαζε για τον πατέρα Αυγουστίνο πάντως. Μπράβο.